Γεια σας και καλώς ήρθατε εδώ στο κανάλι μας στο YouTube, το δικό μας κανάλι, το σπιτικό μας κανάλι, το σπίτι μας. Αγαπάτε πάρα πολύ τα βίντεο με τα hacks και πολύ καλά κάνετε, διότι είναι φανταστικά κόλπα που μας κάνουν τη ζωή πιο εύκολη μέσα στο σπίτι. Πώς να μην τα αγαπάτε, τα αγαπάμε κι εμείς. Γι' αυτό σας ετοίμασα άλλο ένα βίντεο και θα ετοιμάσω και άλλα. Πιστέψτε με αυτά που θα σας πω θα κάνετε τι μου λες, αλήθεια, γιατί να μην το ξέρω πιο πριν. Και όμως τώρα θα τα μάθετε όλα. Πριν ξεκινήσουμε, κάντε like, κάντε subscribe. Σας το έχω πει πολλές φορές, πατήστε και το καμπανάκι. Έλα, πατήστε το. Τακ, τακ, τακ. Ξεκινάμε. Το τσίρκο βαριέται. Αυτό το hack είναι πανεύκολο, είναι πολύ στιλάτο και είναι απίστευτο. Δεν θα το πιστεύετε. Τι έχω εδώ, μία γυάλινη κανάτα για νερό, πάρα πολύ ωραία, και ένα μπολ. Θα μου πείτε κάτι θα κάνει ο Σπύρος, θα ρίξει από την κανάτα νερό στο μπολ και τα λοιπά και τα λοιπά και τα λοιπά. Όχι. Με αυτά τα δύο πολύ απλά και πολύ οικονομικά θα φτιάξουμε το πιο στιλάτο φωτιστικό και χωρίς καλώδιο που μπορεί να πάει παντού. Τι θα χρειαστείτε? Πολύ απλά, θα χρειαστείτε μόνο ένα σπρέι λευκό και ένα λαμπάκι LED, αυτό εδώ πέρα, που βγάζει LED φως, που έχει και χειριστήριο εναλλαγής χρωμάτων. Το σβήνουμε για τώρα. Θα πάρετε το σπρέι και θα βάψετε πολύ προσεκτικά το εσωτερικό της κανάτας και το εσωτερικό του μπολ. Τώρα δεν το κάνω εδώ. Ξέρετε, βάφετε πολύ προσεκτικά το εσωτερικό. Βάφω εγώ. Δύο πράγματα να σας πω για όλους εσάς που δεν είσαστε και πάρα πολύ σίγουροι ότι θα το κάνετε καλά. Μπορείτε στο εξωτερικό μέρος του μπολ και του βάζου να βάλετε χαρτοτενία. Να το καλύψετε με χαρτοτενία. Με αυτόν τον τρόπο και έτσι να το κάνετε. Μόνο το μέσα θα βάψετε. Ένα το κρατούμενο. Και το δεύτερο, μην βάψετε μέσα σε εσωτερικό χώρο, γιατί αυτό, όπως δεν βάφω εγώ τώρα, είναι σπρέι και είναι πάρα πολύ τοξικό και δεν κάνει να τον απνέετε. Αυτό θα το κάνετε έξω στο μπαλκόνι. Λοιπόν, μαγικό τώρα. Τα βάψα. Μάγος είμαι, YouTube είναι, ό,τι θέλω κάνω. Οπότε, βαμμένο το μπολ εσωτερικά λευκό, απ' έξω κοιτάξτε τι ωραία γυαλάδα που έχει, και βαμμένο και το βάζω εσωτερικά, διότι το χρώμα είναι εσωτερικά και απ' έξω μας μένει γυαλάδα. Είναι λες και είναι κρίσταλο, ακριβό. Βάζουμε μέσα το φωτάκι, το LED, έτσι, το ρίχνουμε μέσα και... έτοιμο το φωτιστικό. Εντάξει παιδιά, αυτό είναι φωτιστικό, δεν υπάρχει. Τελειώ! Γέρνει! Πώς είναι τώρα? Τέλειο! Λοιπόν, έλα παιδιά, αυτό είναι φανταστικό. Να μην ξεχάσω να σας πω και το εξής, γιατί πάντα εδώ πέρα η ομάδα και εγώ σκεφτόμαστε την παραμικρή λεπτομέρεια. Αυτό εδώ πέρα είναι πάρα πολύ όμορφο, αλλά όπως καταλαβαίνετε δεν είναι για να φάει και κλωτσιές, ούτε για να το σκουντίξετε και να το ρίξετε κάτω. Οπότε τοποθετήστε το κάπου που δεν είναι πέρασμα. Δηλαδή μπορεί να πάει πολύ ωραία πάνω σε μια βιβλιοθήκη, σωστά. Πού άλλο μπορεί να πάει? Ναι, σε μια κονσόλα, αλλά κάπου που δεν περνάτε να του δώσετε καμία να φύγει. Καταλάβατε. Ή ψηλά ή κάπου που δεν είναι πέρασμα. Και κλειστό είναι πάρα πολύ ωραίο και ανοιχτό είναι πάρα πολύ ωραίο, γιατί το καλύτερο δεν το έχετε δει. Δεν έχει μπρίζα, πηγαίνει πουθενά και κοιτάξτε. Κόκκινο. Με τόσα φώτα τι να δείτε τώρα εσείς? Αβάντι μαέστρο τα φώτα! Έλα παιδιά, είναι τέλειο. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Με ένα μπολ, με ένα γυάλινο μπολ και ένα γυάλινο βάζο. Πολλές και πολλοί από εσάς θα έχετε κάπου μέσα στο σπίτι, οι περισσότεροι, ένα τέτοιο πολύ ωραίο σκεύος που είναι για να παρουσιάζεις το κέικ. Συνήθως όταν έχουμε καλεσμένους, ξέρετε, τα ανοίγεις, βάζεις το κέικ εκεί πέρα και φαίνεται πάρα πολύ όμορφο κτλ. Αυτό, ότι είναι για το κέικ, το ξέρετε. Αυτό που δεν ξέρετε όμως είναι ότι οι περισσότερες τέτοιες βάσεις παρουσίασης για κέικ γίνονται με το που αναποδογυρίσεις τη βάση και αναποδογυρίσεις και το καπάκι, γίνονται κατευθείαν ένα υπέροχο statement ball. Οπότε, εκτός από το κέικ, εσείς για κάτι πιο μόνιμο, γιατί πόσες φορές έχετε κέικ μέσα στο σπίτι, δηλαδή το οποίο το δείχνετε στη βάση? Μια φορά το χρόνο. Για τον υπόλοιπο χρόνο που δεν έχετε κέικ, το βάζετε πάνω στον πάγκο της κουζίνας, φανταστικό. Το βάζετε πάνω στο πάσο, πάλι φανταστικό. Το τοποθετείτε ως centerpiece, δηλαδή ως κεντρικό διακοσμητικό στοιχείο πάνω στη μέση της τραπεζαρίας. Βάζετε και μερικά φρέσκα φρούτα μέσα και γίνεται πάρα πολύ ωραίο. Ή αλλιώς... Αυτό.
Εσείς που έχετε από αυτές εδώ τις κουρτίνες που περνάνε με αυτούς τους κρίκους στο κουρτινόξυλο, είστε πολύ τυχεροί γιατί πρώτον, με αυτό το hack που θα σας δείξω θα δείχνουν άψογες και δεύτερον, πολύ καλά κάνετε γιατί είναι και πολύ μεγάλη τάση. Και ξέρετε ποια είναι η τάση? Όταν τις κρεμάτε, να μην είναι έτσι ανοιχτές. Αυτό δεν είναι ωραίο, ούτε έτσι, ξέρω εγώ, ούτε κάπως και έτσι και κάπως έτσι. Το σωστό και το φανταστικό είναι να είναι έτσι. Και να είναι όλες οι ίδιες. Και να φαίνονται μία-μία η καμπύλη εδώ πέρα και η σούρα. Absolutely τέλεια. Και να λένε όλοι, wow, πώς το κάνει αυτό το μαγικό. Κλατς, κλατς. Θα σας πω αμέσως πώς το έκανα. Και θα το κάνετε κι εσείς. Είναι πάρα πολύ απλό. Δεν θα το πιστεύετε, μισό λεπτό. Θα χρειαστείτε πολλά χαρτιά ρολό υγείας. Όχι ολόκληρο το χαρτί. Πώς να το πω έτσι, κομψάτα τώρα. Λοιπόν, τα ρολά υγείας, έτσι. Κάθε φορά που τελειώνει ένα ρολό υγείας, εσείς θα κρατάτε τον εσωτερικό χαρτονένιο κύλινδρο. Θα κρατήσετε πολλούς. Όσες κουρτίνες έχετε, όσα και να έχουν οι κουρτίνες. Και αυτό που θα κάνετε είναι πάρα πολύ απλό. Γυρίζω την τελειότητα από την άλλη. Ορίστε. Αυτό βρισκόταν από πίσω, ο κύλινδρος, αυτό ρολόι υγείας. Όλα έχουν ακριβώς το ίδιο μέγεθος, ακριβώς την ίδια διάσταση. Να σας πω και πώς γίνεται. Είναι πάρα πολύ απλό. Θα τη βγάλω από εδώ και θα σας το δείξω. Περνάς τον πρώτο κρίκο, βάζεις τον κύλινδρο. Περνάς το δεύτερο κρίκο και μετά περνάς και τον τρίτο κρίκο και μετά πάλι ένα κύλινδρο. Ένα βάζεις, δύο αφήνεις. Ένα, δύο, ένα, δύο, ένα, δύο, ένα. Σαν την παρέλαση ένα πράγμα. Βάλαμε. Ένα. Ταράμ. Και με αυτόν τον τρόπο η κουρτίνα σας θα είναι για πάντα άψογη, εκπληκτική, φανταστική, υπέροχη. Θα μπαίνουν μέσα στο σπίτι σας και θα είναι τόσο τέλειες οι σούρες που θα νομίζουν ότι καθόσασταν 38 ώρες να φτιάξετε την κάθε πτυχή με τον κλιμακόμετρο και με το χάρακα και μετρούσατε. Αλλά εσείς δεν μετρούσατε. Απλά είχατε χρησιμοποιήσει πολλά χαρτιά υγείας. Αυτό το hack το είδα πάλι στο ίντερνετ και μου έκανε πάρα πολύ μεγάλη εντύπωση. Αν ισχύει, είναι πάρα πολύ έξυπνο και πάρα πολύ πρακτικό. Δεν το έχω δοκιμάσει, ήθελα να το δοκιμάσουμε πρώτη φορά μαζί. Και τι είναι? Λέει πώς θα ξεχωρίσεις ποια είναι η άδεια από τη γεμάτη μπαταρία. Ποιο είναι το πρόβλημα δηλαδή? Ανοίγουμε το σιρτάρι και έχουμε μέσα πολλές μπαταρίες. Και λες, κάτσε, κάποιες ήταν άδειες, κάποιες ήταν γεμάτες. Ποιες είναι οι άδειες, ποιες είναι οι γεμάτες? Γιατί δεν μπορώ να τα βάλω μέσα στο κοντρόλιο οπουδήποτε αλλού και άδειες και γεμάτες. Σωστά? Πρέπει να ξέρεις ποιες είναι. Οπότε, λέει το hack, ότι παίρνεις τις μπαταρίες και τις πετάς από ένα ύψος. Η άδεια μπαταρία πηδάει πιο ψηλά, ενώ η γεμάτη μπαταρία δεν πηδάει ψηλά. Και με αυτόν τον τρόπο καταλαβαίνεις κατευθείαν ποια είναι άδεια και ποια είναι γεμάτη. Καλό, δεν ακούγεται? Ωραία, πάμε να δούμε αν ισχύει. Αυτές είναι άδειες. Και είναι ακριβώς η ίδια εταιρεία, ίδιο βάρος κτλ. Και εδώ είναι το κουτί με τις γεμάτες. Σας το έχω πει ότι θα δοκιμάζω και hacks που βλέπω και μ' αρέσουν για να δούμε αν ισχύουν ή αν μας λένε μπαρμπούτσαλα. Πάμε τώρα. Και λέει τη ρίχνεις έτσι την μπαταρία. Άδεια, γεμάτη. Επαναλαμβάνω, αυτή θα πρέπει να πηδήξει πιο ψηλά από αυτή, η οποία δεν θα πηδήξει ψηλά. Γεμάτη. Πάμε, έτοιμοι? Ναι. 3, 2, 1. Εμένα αυτή μου φάνηκε να πηδάει πιο ψηλά, γεμάτη. Για πάμε πάλι. 3, 2, 1. Παιδιά, 300 χρόνια προσπαθούσα, δεν θα γινόταν αυτό. Λοιπόν, πάμε πάλι. Βλέπετε καμιά διαφορά? Καλά, και να υπάρχει διαφορά, δηλαδή τη φωτοφίνηση στο ποδόσφαιρο. Θα τα βάζεις slow motion για να. Ας το κάνουμε και έτσι. Παιδιά, πώς το κάνω αυτό? Εδώ η γεμάτη, εδώ η άδεια. Βάλτε μια λίγο πιο αργή κίνηση. Κοιτάξτε. Κάνουν αργή κίνηση. Λοιπόν, πάμε. Κοιτάξτε. Ωραία. Παιδιά, εγώ δεν βλέπω καμία διαφορά. Βλακίες. Δεν ισχύει αυτό. Άλλο. Και τώρα ετοιμαστείτε για κάτι που δεν έχετε ξαναδεί και δεν πιστεύω ότι θα κάνω. Σας ήρθε μια λιγούρα. Εμένα μου συμβαίνει όλη την ώρα. Από την ώρα που ξυπνάω μέχρι την ώρα που κοιμάμαι. Και την ώρα που κοιμάμαι πάλι λιγούρα μου έρχεται και σηκώνομαι και τρώω. Τέλος πάντων, δεν έχει καμία σημασία. Σας ήρθε μια λιγούρα, θέλετε ένα τοστάκι. Πάρα πολύ ωραία. Αλλά βρίσκεστε στο σπίτι και δεν έχετε τοστιέρα. Πώς το πάθετε αυτό, αφού τρώτε τοστάκια? Ή χάλασε η τοστιέρα, ή βρίσκεστε κάπου σε ξενοδοχείο που σίγουρα δεν έχει τοστιέρα. Με λίγα λόγια, θέλετε ζεστό τοστ, αλλά δεν έχετε τοστιέρα. Γελάω την ώρα το μισό για την αστεία και το μισό την τροπή μου. Λοιπόν, θέλετε να φάτε ένα ζεστό τοστάκι και για κάποιο λόγο δεν υπάρχει τοστιέρα. Τι θα κάνετε? Λοιπόν, πρώτα απ' όλα θα φτιάξετε το τοστ. Θα βγάλετε 2 φέτες ψωμί, λες και δεν το ξέρατε. 2 φέτες ψωμί.
Α, και μιας και είμαι εδώ, θα σας πω κάτι πολύ ωραίο. Που ανοίγεις το ψωμί του τόστ και μετά δεν κλείνει ποτέ ξανά, γιατί κάπου το έχασες στο λάστιχο, δεν κλείνει κτλ. Σας τόλισα και αυτό. Κοιτάξτε τι κάνεις. Το κλείνεις, το γυρνάς, το γυρνάς, το γυρνάς. Και αυτό εδώ πέρα μετά το κάνεις έτσι. Αμέ, και δεν ξανανοίγει. Και μένει και αεραστογό κλεισμένο και το κάνετε και πορτατίφα, άμα θέλετε. Αλλά κοιτάξτε τι ωραίο κόλπο, φανταστικό! Λοιπόν, το είπαμε και αυτό. Πάει. Έχετε πάρει τις δύο φέτες του τόστ. Το έχετε καταλάβει. Προσπαθώ εγώ να αργήσω όσο γίνεται για να μην κάνω αυτό που πρέπει να κάνω. Αλλά τέλος πάντων. Και βάζετε μέσα μονό ζαμπόν. Δεν γίνεται ωραίο. Που δεν τρώω. Και μονό τυρί. Τι δεν γίνεται ωραίο έτσι. Το σωστό το τόστ είναι Τυρί. Σωστά. Ωραία. Το σωστό το τόστ, το τίμιο είναι τυρί ζαμπόν. Τυρί και μετά από πάνω άλλη μια αυτά τόστ. Και το τρώτε. Πλαστικό tip. Όχι. Εσείς θέλετε τόσο ψημένο. Αλλά για χιλιοστή φορά που το έχω πει, το στιέρα δεν υπάρχει. Τι κάνετε? Παίρνετε ένα κομμάτι αλουμινό χαρτό και τυλίγετε το τόστ. Σιγά εγώ αργά και βασανιστικά. Όπου και να πάτε, ακόμα και στον πιο ανοικοκύρευτο άνθρωπο, ακόμα και στο δωμάτιο ξενοδοχείου, το στιέρα μπορεί να μην βρείτε, αλλά τι θα βρείτε σίγουρα? Συγγνώμη για αυτό που θα δείξω. Ένα σίδερο θα βρείτε. Οπότε τι κάνετε? Θα το σιδερώσετε. Παιδιά, χωρίς ατμό. Δεν σας είπα. Πω. Λοιπόν, όχι. Χωρίς ατμό θα το σιδερώσετε εσείς. Να, χωρίς ατμό. Το σιδερώνετε από τη μια μεριά. Το σιδερώνετε από την άλλη. Να σας πω κάτι. Δεν είναι ανάγκη να το σιδερώσετε λες και κάνει τσάκιση. Αφήστε το εκεί, πιέστε το λίγη ώρα. Και θα δούμε αν έχει γίνει. Δηλαδή, αν έχει ζεσταθεί και έχει λιώσει το τυρί, δεν το πιστεύω. Το κρατάτε εκεί. 2,000 years later. Πάντως, θα σας πω κάτι. Είστε πολύ δύσκολοι που ντε και σόνι πρέπει να φάτε το τόστ ζεστό. Φάτε το κρύο, τι θα πάθετε? Αυτό είναι ένα φανταστικό επίσης hack για εξοικονόμηση ενέργειας. Έπρεπε να το βάλουμε στο άλλο επεισόδιο με το εξοικονόμηση ενέργειας. Το τόστ στοιχίζει από μόνο του το ψωμί, το ζαμπόν και το τυρί 0,80. Το ρεύμα για να το φτιάξετε 15 ευρώ, 20. Λοιπόν, αυτό τώρα το κάνω 3 λεπτά, 4 λεπτά, ούτε καν 3-4 λεπτά. Θα δούμε λοιπόν εάν έχει λειτουργήσει το κόλπο. Εάν έχει λιώσει το τυράκι. Παιδιά, δεν το πιστεύω. Παιδιά, έγινε και το ψωμί. Για να δω. Μούρλια. Παιδιά, εγώ δεν είχα το στιέρα, δεν παίρνω. Θα το σιδερώνω κάθε πρωί. Σας έχω πει πολλές φορές ότι πρέπει πάντα στο σπίτι να υπάρχουν μωρομάντιλα. Τώρα, θα έχετε διαπιστώσει ότι πολλές φορές όταν τραβάμε τα μωρομάντιλα, άλλες φορές βγαίνει, να δούμε τυχερός, ένα χρειαζόμαστε, αλλά πολλές φορές τραβάμε τα ανάτο, κατευθείαν. Τραβάς τα μωρομάντιλα και βγαίνουν 135. Και αυτό είναι πολύ λάθος γιατί χρειαζόμαστε μόνο ένα. Κοιτάξτε πόσα βγήκαν, 1, 2, 3, 4, 5. Λοιπόν, και τα υπόλοιπα είναι άχρηστα και δεν χρειάζεται καθόλου μία τέτοια σπατάλη. Τώρα που το έκανα, κάνω και τα χεράκια. Σας έχω κόλπο για να βγαίνουν τα μωρομάντιλα ένα-ένα κάθε φορά. Και ποιο είναι αυτό το κόλπο? Είναι πάρα πολύ απλό. Θα χρειαστείτε, καλοί μου φίλοι και καλές μου φίλες, μόνο λαστιχάκια. Τι πρέπει να κάνετε? Θα περάσετε από τη μία μεριά του πακέτου, από αυτήν εδώ τη μεριά, όχι από τη μεριά που τραβάτε τα μωρομάτιλα, αν είναι στην άκρη, από τη μία μεριά, από εδώ, θα περάσετε ένα λάστιχο. Ένα λάστιχο. Αλλά επειδή πάντα θέλω να είμαι σίγουρος για όλα τα πράγματα και προσέχω, θα σας πω κάτι, εσείς βάλτε 2 λάστιχα για να είστε σίγουροι. Να είμαστε 100% σίγουροι. Τι 1, τι 2. Και κοιτάξτε τι γίνεται. Τώρα κάθε φορά το μωρομάντιλα βγαίνουν ένα και θα βγαίνουν πάντα ένα. Αυγουλάκια τρώτε? Μπράβο, καλά κάνετε και εμένα μου αρέσουν πάρα πολύ. Ούψ! Α, κρίμα, έπεσε. Πω, τι ζημιά. Όχι, μην μου φέρετε ακόμα χαρτί, γιατί εάν πάω τώρα να το σκουπίσω το αυγό που έπεσε εδώ, τότε θα το πασαλείψω παντού και θα καθαρίζω 1 ώρα. Ξέρετε τι θα κάνω για να το καθαρίσω πάρα πολύ εύκολα?
Χρειάζομαι αλάτι. Αν σας συμβεί λοιπόν αυτό που μας έχει συμβεί πάρα πολλές φορές, να σπάσει το αυγό πάνω στον πάγκο της κουζίνας, πάνω στο τραπέζι, κάτω στο πάτωμα, τέλος πάντων να σπάσει το αυγό, τότε πάρτε αλάτι και ρίξτε μπόλικο αλάτι πάνω στο αυγό. Να το καλύψετε, έτσι. Μην το τσιγκουνευτείτε. Ρίξτε πολύ, πασαλείψτε όλη την επιφάνεια. Ήδη, κοιτάξτε το εδώ, το έχει ρουφήξει τα αλάτι όλο το αυγό. Πώς? Κάνει το αλάτι στο αυγό. Λοιπόν, τώρα που έχετε ρίξει πάνω του όλη τη λιμνοθάλασσα του Μεσολογγίου, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το χαρτί για να σκουπίσετε το αυγό και να το απομακρύνετε χωρίς να πασαλείψετε όλη την επιφάνεια. Μου φέρνετε σας παρακαλώ και ένα πιατάκι για να ρίξω μέσα. Αυτά τι θα κάνω στο πάτωμα, θα τα πετάξω. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Να είστε καλά. Κοιτάξτε τώρα πόσο εύκολα μαζεύετε. Το βλέπετε? Παιδιά, δεν έχει μείνει καθόλου υγρό. Είναι πραγματικά πάρα πολύ καλό αυτό το tip. Καθόλου υγρό δεν έχει μείνει και θα σας γλιτώσει και από την περισσότερη άσχημη μυρωδιά. Θα ρίξουμε ξηδάκι στο τέλος. Μα και εσείς τι το σπάγατε το αυγό? Μανταλάκια έχουν τα χέρια σας. Παιδιά, είδατε, φεύγει σε κομμάτια. Δεν φεύγει υγρό. Τέλος. Ορίστε. Ούτε χρησιμοποίησε καθαριστικό ούτε τίποτα. Και τώρα πραγματικά θα μυρίσω. Και μετά, αν και δεν μυρίζει πολύ, μυρίζει απειροελάχιστη αυγουλίλα σε σχέση με το ότι θα μύριζε πριν, ειλικρινά. Για να δω. Αμπα, σχεδόν τίποτα. Αλλά για να είμαστε σίγουροι, λίγο ξηδάκι. Τέλος. Αυτό ήταν. Σας άφησα το σημαντικότερο hack απ' όλα για το τέλος. Θα σας κάνει τη ζωή σας καλύτερη για τα επόμενα χρόνια. Κάντε subscribe, πατήστε το like και πατήστε και το καμπανάκι. Πιστέψτε με, θα ζήσετε άλλη ζωή με όλα αυτά που θα μάθουμε μαζί τα επόμενα χρόνια. Τα hack, τα δικά μου κόλπα για το σπίτι τελειώνουν για σήμερα, γιατί σας έχω κι άλλα, εδώ. Είμαι σίγουρος ότι εσείς θα έχετε να μου πείτε και τα δικά σας κόλπα για το σπίτι και θέλω να μου τα γράψετε στα σχόλια. Όπως και ποιο από αυτά που σας έδειξα σας άρεσε περισσότερο. Θέλω πολύ, μα πάρα πολύ, μέχρι την επόμενη φορά που θα τα πούμε εμείς, να είστε καλά, να αγαπάτε τον εαυτό σας και φυσικά και το σπίτι σας και να θυμάστε πως ό,τι δεν σας αρέσει, αλλάξτε το. Και μαζί θα το αλλάξουμε. Γεια!